και κύριοι, καλησπέρα. Καλώς ορίσατε στους φακέλους. Καλή σας χρονιά. Απόψε θα ασχοληθούμε με ένα σοβαρό παραμύθι. Απόψε θα ασχοληθούμε με την ιστορία χιλιάδων ανθρώπων οι οποίοι μένουν τώρα στον πόντο της Τουρκίας. Αυτοί οι άνθρωποι κάποτε ήταν Έλληνες ή τουλάχιστον μιλούσαν, τραγουδούσαν, πανηγύριζαν με έναν ελληνικό τρόπο. Όμως εξισλαμίστηκαν, έγιναν μουσουλμάνοι. Και γι' αυτό το 1922 δεν γύρισαν στην Ελλάδα μετά την ανταλλαγή των πληθυσμών, έμειναν εκεί. Η Τουρκία το έκανε σκοπό ζωής να μην τους αφήσει ποτέ να καταλάβουν ποιοι είναι, ποια είναι η ταυτότητά τους, ποια είναι η γλώσσα τους. Οι φάκελοι ταξίδεψαν ως εκεί, την Τραπεζούντα, τα χωριά κοντά στην Τραπεζούντα, ανακάλυψαν νέα παιδιά που τραγουδάνε εντελώς αυθόρμητα κάτι που μοιάζει με ελληνικά, ακούγεται σαν να είναι ελληνικά. Οι φάκελοι δεν πιστεύουν ότι αυτό είναι ένα παραμύθι κάποιων ακραίων Ελλήνων που ονειρεύονται κάποιες περιπέτειες στην Τουρκία. Αντίθετα, πιστεύουν ότι είναι μια πολύ σοβαρή ιστορία και είναι ίσως η στιγμή η Τουρκία να παραδεχτεί ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν δική τους ταυτότητα και πρέπει οι ίδιοι να τη βρουν και να την καταλάβουν. Ας αρχίσουμε όμως με το ρεπορτάζ της Σοφίας Παπαγιάννου, η οποία ταξίδεψε στην Τραπεζούντα και θα μας διηγηθεί τώρα με τα δικά της λόγια, με τον δικό της τρόπο, την ιστορία αυτών των ανθρώπων. Όταν το 400 π.Χ. ο Ξενοφόντας και οι Μύροι γύρναγαν από την εκστρατεία της Περσίας στην Ελλάδα, πέρασαν από το ύψωμα Ζιγκάνα, έξω από την Τραπεζούντα. Από εδώ, οι στρατιώτες διέκριναν στον ορίζοντα τον εύξηνο πόντο και φώναξαν το περίφημο «Θάλατα, θάλατα». Οι ντόπιοι τους κατάλαβαν, γιατί απλούστατα ήταν και εκείνοι Έλληνες. Ξεκινάμε το οδηπορικό από εδώ, από την Τραπεζούντα, το βασίλειο των Κομνηνών, εδώ που για αιώνες έζησε και άνθησε ένα από τα πιο σημαντικά κομμάτια του ελληνισμού. Θα παρακολουθήσουμε την συγκινητική τους πορεία μέσα στον χρόνο, μέχρι τη γενοκτονία και τον αφανισμό τους. Οι Έλληνες είναι το αρχαιότερο έθνος της Μαύρης Θάλασσας και κυρίαρχο για αιώνες. Είναι εδώ, στη Τραπεζούντα, που δημιουργείται το 1204 από τη Βυζαντινή δυναστεία των Κομνηνών το ανατολικότερο ελληνικό κράτος, η Αυτοκρατορία της Τραπεζούντας. Ανάμεσα σε χαμόσπιτα και χαλάσματα βλέπει κανείς και σήμερα τα τείχη της πόλης των Κομνηνών, αλλά και τις Βυζαντινές εκκλησίες. Τη Μονή της Αγίας Σοφίας, αλλά και το πιο φημισμένο μνημείο της περίοδου, το εντυπωσιακό μοναστήρι της Παναγιάς Σουμελά. Στο μοναστήρι ανεβήκαμε ένα χιονισμένο πρωινό μαζί με τον Τάσο Τέλογλου για να το θαυμάσουμε. Η Μονή, πρικισμένη από 5 κομνηνούς αυτοκράτορες, ήταν το θρησκευτικό κέντρο του Πόντου μέχρι τις αρχές του αιώνα μας. Ουσιαστικά την Τραπεζούντα στους Οθωμανούς. Θα ακολουθήσουν αυτοί οι αιώνες που θα τους αποκαλούσαμε σκοτεινοί αιώνες, που θα σημαδεύσουν κάθε σημείο του ελληνικού κόσμου, όπου το κύριο χαρακτηριστικό θα ήταν η έξοδος των διανοουμένων είτε προς τη Δύση είτε προς τη Ρωσία. Τότε είναι που οι Έλληνες του Πόντου θα αναγκαστούν για να επιβιώσουν να εξισλαμιστούν. Οι ελληνόφωνοι πληθυσμοί που θα συναντήσουν οι φάκελοι λίγο αργότερα στον Πόντο είναι οι απόγονοι των Ελλήνων που εξισλαμίστηκαν στα τέλη του 17ου αιώνα. Ο εξισλαμισμός θα δημιουργήσει και το άγνωστο στους περισσότερους φαινόμενο του κρυπτοχριστιανισμού στον Πόντο. Μέσα από την καταπίεση, οι ντόπιοι πληθυσμοί επέλεξαν αυτόν τον ενδιάμεσο δρόμο. Φαινομενικά να είναι Μωαμεθανοί, πήραν μωαμεθανικά ονόματα, διατήρησαν όμως κρυφά την πίστη τους στη χριστιανική και τα χριστιανικά τους ονόματα. Όλες οι εκκλησίες της περιοχής μετατρέπονται σε τζαμιά με την αρχιτεκτονική προσθήκη ενός μιναρέ δίπλα στο Βυζαντινό μνημείο. Έτσι, ο ναός του Πολιούχου της Τραπεζούντας, του Αγίου Ευγένιου, είναι σήμερα το Γενή Τζουμά Τζαμί. Και η άλλοτε Μητρόπολη των Κομνηνών, η Παναγία Χρυσοκέφαλη, λέγεται σήμερα Φατίχ Τζαμί, που σημαίνει το τέμενος της κατάκτησης.
Οι Έλληνες επιβιώνουν και προοδεύουν. Σε προάστιο της πόλης δεσπόζει μέχρι σήμερα η βίλα του τραπεζίτη Κωνσταντίνου Καπαγιαννίδη, δείγμα της έγλης των Ελλήνων του Πόντου. Επειδή το σπίτι επισκέφτηκε 2 φορές ο Κεμάλ, σήμερα το σπίτι ενός Έλληνα μετατράπηκε σε μουσείο Ατατούρκ. Ενώ μέσα στη πόλη το αρχοντικό του Κωστάκη Θεοφύλακτου μετατράπηκε σε μουσείο της πόλης της Τραπεζούντας. Το ελληνικό φροντιστήριο της Τραπεζούντας στέκεται ακόμα στο παραλιακό δρόμο της πόλης, μόνο που σήμερα είναι τουρκικό σχολείο. Στα τέλη του 19ου αιώνα, οι Έλληνες του Πόντου είναι γύρω στις 700.000. Παρατηρούμε ότι ενώ οι τουριστικοί οδηγοί της πόλης διαφημίζουν ως αξιοθέατα μόνο τα ελληνικά και βυζαντινά μνημεία, μέσα στα κείμενα δεν διαβάζουμε πουθενά τη λέξη ελληνικό ή Έλληνας. Η πρώτη απόφαση των διωγμών των Ελλήνων από τη Μικρά Ασία πάρθηκε από τους Νεότουρκους το 1911. Τότε είναι που στέλνουν τους χριστιανούς για να τους εξοντώσουν στα λεγόμενα τάγματα εργασίας. Είναι η πρώτη απόφαση μιας συντεταγμένης εξουσίας να εξοντώσει μια ομάδα πληθυσμού στη βάση της διαφορετικής πολιτισμικής πραγματικότητας. Οι χριστιανοί λοιπόν θα πρέπει να εξοντωθούν γιατί θεωρήθηκαν μη αφομοιώσιμοι από τον τουρκικό εθνικισμό. Αυτή είναι η βασική πολιτική γραμμή. Τους χριστιανούς σε αυτή την περίοδο τους μάζευαν και δεν τους έδιναν όπλο, αλλά τους βάζανε να κάνουν αναγκαστικά έργα στο χτίσιμο δρόμων. Αλλά και οι συνθήκες ήταν τρομερές, με ανηλαίητο ξύλο και με διατροφή χαμηλού επίπεδου. Οπότε όλοι αντιληφθήκαν ότι εδώ πάμε για θάνατο. Μπορούσε να πληρώσει το πετέλι, που έλεγαν πετέλι είναι κεφαλικό φόρο που λένε. Εμείς εδώ λέμε κεφαλικό φόρο και εδώ λέμε πετέλι. Αν πλήρωνε 40 λίρες σε Αθήνα, ο πατέρας μου λέει δεν θα τους πληρώσω ούτε ένα γρόσι. Θα πάω και θα γυρίσω. Πήρε και τις λίρες μαζί του, πάει και οι λίρες, πάνε και εκείνος και πάνε και όλα μαζί. Πολλοί υποψήφοι για τα τάγματα λιποτακτούν και φεύγουν αντάρτες στα βουνά. Το Αντάρτικο στον Πόντο είναι ένα Αντάρτικο αντίστασης στα μέτρα τα γενοκτονικά. Δεν είναι ένοπλες με την λογική που θέλουν να παρουσιάσουν οι Τούρκοι ιστορικοί για να δικαιολογήσουν τα εγκλήματα που διέπραξαν. Το Αντάρτικο του Πόντου είναι Αντάρτικο σωτηρίας. Στο Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο το 1914 οι Τούρκοι διατάσσουν πάλι για τους Έλληνες επιστράτευση αλλά και εκτοπίσεις. Ξεκινούν οι πορείες θανάτου χιλιάδων Ελλήνων του Πόντου προς τους τόπους εξορίας στα βάθη της Ανατολίας. Τότε πρέπει να βγάλω μια φωτογραφία να βλέπανε λοιπόν πώς τραβάνε τις αεράδες, να βαστάει την αεράδα και φορτωμένος με τα φύλλα, καραμπουκόφυλλα φορτωμένος, να τα είχε και τα ζώα του. Και η γυναίκα του φορτωμένη τα κρεβάτια, την τροφή και τα παιδιά, και τα μικρά τα παιδιά ακόμα, και αυτά κάτι φορτωνούσαν. Όταν δεκάδες και εκατοντάδες χιλιάδες Έλληνες θα πάρουν τον δρόμο της εξορίας, θα μεταφερθούν βιαίως στις περιοχές αυτές εν μέσω χειμώνα όπου και θα εξοντωθούν. Είναι ένα Auschwitz εν ροή αυτές οι πορείες, είπε ο Πολυχρόνης Ενεπεκίδης και περιέγραψε με τον καλύτερο τρόπο τη μορφή εξόντωσης των Ελλήνων στον Πόντο ή με την πλήρη εξαφάνιση και την πυρπόληση των ελληνικών χωριών, κυρίως στην περιοχή του Δυτικού Πόντου. Αυτό το εγκαταλειμμένο χωριό σήμερα δύσκολα μπορείτε να φανταστείτε ότι στις αρχές του αιώνα ήταν η διάσημη Αργυρούπολη. Η πόλη των 6.000 κατοίκων, οι μισοί από τους οποίους ήταν Έλληνες και Αρμένοι. Τότε έσφιζε από ζωή και πλούτη, λόγω των μεταλλίων αργυρού και χρυσού. Σήμερα η πόλη ονομάζεται Γκιουμούς Χανέ και δεν έχει μείνει ίχνος από την αρμένικη συνοικία. Μόνο το κουφάρι της αρμένικης εκκλησίας διακρίνεται στο βουνό ψηλά. Λίγα κατεστραμμένα ελληνικά σπίτια έχουν σωθεί, όπως και η λαιλατημένη ελληνική εκκλησία. Όταν πλησιάσαμε στο χωριό, άγνωστο γιατί,
μας συνόδευε συνέχεια το αυτοκίνητο της μυστικής υπηρεσίας της Τουρκίας. Το χριστιανικό χωριό έκαψαν και λαιλάτισαν οι Τούρκοι το 1916. Δύο από τους διαφυγόντες χριστιανούς περιγράφουν το φρικτό θέαμα που αντίκρισαν σε αυτή την εκκλησία. Άταφα σώματα Ελλήνων στο προαύλιο και στο εσωτερικό το γυμνό και αποκεφαλισμένο σώμα της 20χρονης Κυριακής, που αφού την βίασαν 9 Τούρκοι την σκότωσαν με ξυφολόγχη. Την καμπάνα από αυτή την εκκλησία κουβάλισε ως μοναδικό κοιμήλιο από το Πόντο η οικογένεια του Γιάννη Τσουκαλίδη και σήμερα την τοποθέτησαν στην είσοδο του νεκροταφείου της Ποντοκόμης στην Κοζάνη, εκεί δίπλα στις ψυχές των ξεριζωμένων ποντίων. Όταν τελειώνει ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος και παραδίδεται η Οθωμανική Αυτοκρατορία στους συμμάχους το 1918, οι Έλληνες του Πόντου αναθαρρούν και προσπαθούν να δημιουργήσουν ποντιακό κράτος. Εκδίδουν μάλιστα και χάρτη με τις διεκδικούμενες περιοχές και φτιάχνουν προσχέδιο σημαίας. Πίστεψαν στις υποσχέσεις των μεγάλων δυνάμεων. Υπάρχουν συγκλονιστικά έγγραφα για τη δημοκρατία του Πόντου και υπάρχουν οι υποσχέσεις, οι θετικές, και του Λόιδ Τζόρτζ και του Κλεμανσό και του Ήλσον ότι θα στηρίξουν την προσπάθεια της δημοκρατίας του Πόντου. Το σχέδιο δεν θα πετύχει αφού θα βρει και αντίδραση από το ελληνικό κράτος. Στην κεντρική πλατεία της Τραπεζούντας δεσπόζει το άγαλμα του Κεμάλ Ατατούρκ. Και τους Τούρκους της πόλης είναι ο Σωτήρας. Για τους Έλληνες όμως του Πόντου είναι ο άνθρωπος που εφάρμοσε το τρίτο και μοιραίο στάδιο των διωγμών των Ελλήνων. Ο Κεμάλ θα συνεργαστεί με τους τσέτες, τους ληστοσημωρίτες, οι οποίοι περιφέρονται στα ελληνικά χωριά, δολοφονούν, βασανίζουν και βιάζουν. Οι Έλληνες Ο καθηγητής στο Πανεπιστήμιο της Τραπεζούντας, κ. Μεσούτ Τσαπά, που μας υποδέχτηκε στο γραφείο του, γεμάτο πορτρέτα του Ατατούρκ, διδάσκει την ιστορία της περίοδου στους μελλοντικούς καθηγητές των τουρκικών σχολείων. Σε χρόνια πολέμου, όπως γνωρίζετε, γίνονται μεμονωμένα περιστατικά φόνων. Αλλά δεν μπορούμε να πούμε ότι ένα τέτοιο γεγονός έχει οργανωθεί από το κράτος. Μεμονωμένα περιστατικά, ναι. Και σήμερα στην περιοχή συμβαίνουν βεντέτες και τέτοια επεισόδια. Όχι, δεν ισχύει κάτι τέτοιο. Επεισόδια, ναι, είχαν σημειωθεί. Αλλά δεν μπορούμε να μιλάμε για γενοκτονία. Το επίσημο κράτος αρνήθηκε να μας παραχωρήσει συνέντευξη για το θέμα. Ο αφανισμός των Ελλήνων του Πόντου κρύβει όμως και ένα τραγικό μυστικό: την τύχη των χιλιάδων ορφανών παιδιών των Ελλήνων που εξοντώθηκαν. Κάποια από αυτά τα παιδιά υιοθετήθηκαν από Τούρκους και ποτέ δεν έμαθαν την πραγματική τους ταυτότητα. Εάν πάρουμε τον πιο συντηρητικό υπολογισμό ότι κάθε ένα ζευγάρι που δολοφονήθηκε άφησε μόνο ένα παιδί, ενώ μιλάγαμε για 8, 9 και 10 παιδιά στον Πόντο κάθε οικογένεια, το ένα παιδί αφήνει 100.000 παιδιά στον δρόμο. Από αυτά ξέρουμε ότι η Αμερικανική Υπηρεσία Near East Relief Service μάζεψαν 25.000 τέτοια ορφανά στην Σαμσούντα. Από αυτά 10.000 προωθήθηκαν στην Αμερική σε άτεκρες οικογένειες, χαθήκαν για τον ελληνισμό. Και οι υπόλοιπες 15.000 κατέληξαν στο Πατριαρχείο. Με το συντηρητικό αυτό υπολογισμό των 100.000, που ο πραγματικός αριθμός είναι πολύ μεγαλύτερος, έχουμε ένα έλλειμμα 75.000 παιδιά. Τι έγιναν? Ο Γιώργος Ανδρεάδης πρόλαβε να γνωρίσει ένα από τα αγνοούμενα ορφανά του Πόντου. Θα γράψει βιβλίο για την Ταμάμα, που θα γίνει μάλιστα και ταινία στην Τουρκία από Τουρκάλα σκηνοθέτη. Το κορίτσι 7 χρονών χάνει τους γονείς του και μεγαλώνει σε τουρκική οικογένεια. Το 1969 με 70 άρχισε να μιλάει ποντιακά. Οπότε λέγανε τα παιδιά, τι είναι αυτή η γλώσσα που μιλάει στη μητέρα τους? Και αυτή λέει, δεν μπορούσε να το πει. Ήταν, είπε ο πατέρας που είχε πεθάνει, είχε πει να μην το προδώσουν ποτέ αυτό το πράγμα και γίνει πρόβλημα.
Και τι έλεγε αυτή? Όποια οπτασία περνούσε από μπροστά της, γιατί είχε αφηρημένο το βλέμμα της, έλεγε «Πάρτε με και πάτε με, ίσα με τη έσπιε στο Γιοφύρι. Πάρτε με και πηγαίνετε μέχρι τις έσπιες στο χωριό της στο Γιοφύρι, εγώ θα βρω το σπίτι μου. Εγώ θα βρω το σπίτι μου. Νόμιζα ότι όλα στέκονται εκεί. Εγώ θα βρω το σπίτι μου». Βλέπουμε την Ταμάμα να κοιτά συχνά στην ταινία μία φωτογραφία. Κάποια γυναίκα του χωριού θα αποκαλύψει το μυστικό και μέσω του Ερυθρού Σταυρού η Ταμάμα θα βρει την άκρη και θα πάρει το δρόμο προς την Ελλάδα να βρει τον αδελφό της. Νίκο. Ναι, ο Νίκος είμαι εγώ. Εσείς ποια είστε? Εγώ η Ελένη, η αδερφής. Θα έχετε κρυώσει. Περάστε μέσα. Ο πεθερό, η πεθερά. Στη πιο συγκινητική σκηνή του τέλους, ο δύσπιστος αδελφός θα της παρουσιάσει τις οικογενειακές φωτογραφίες. Αυτά τα φωτογραφίες είναι όλη η ζωή. Ανάμεσα σε αυτά τα φωτογραφίες εσύ που δεν κύσει. Έρθε τώρα και ψαλαφάς με σχόρεση. Και θυμούμαι μόνο αδερφή μου. Αν είσαι αδερφή μου, έπρεπε να είσαι ανάμεσα σε αυτά τα φωτογραφίες. Το τέλος του ελληνισμού του Πόντου θα έρθει και επίσημα με τη συνθήκη της Λοζάνης το 1923 και την ανταλλαγή πληθυσμών. Οι Έλληνες αποχαιρετούν για πάντα την πατρίδα τους, τον Πόντο. Βρισκόμαστε πάνω στο δρόμο που συνδέει την Τραπεζούντα με την Αργυρούπολη, όχι μακριά από την Παναγία του Σουμελά. Μετά την ανταλλαγή των πληθυσμών το 1923, οι περισσότεροι Πόντοι έφυγαν στην Ελλάδα. Κάποιοι όμως έμειναν εδώ, και αν και οι μουσουλμάνοι συνέχισαν να μιλάνε ελληνικά στα σπίτια τους. Η γλώσσα αποτέλεσε το ενοποιητικό στοιχείο των δύο ομάδων του πληθυσμού. Και αυτή τη γλώσσα ανακάλυψαν και πάλι οι φάκελοι πριν από μερικές εβδομάδες σε χωριά του Πόντου. Ελάτε να ταξιδέψουμε μαζί σε ένα ορεινό χωριό της Τουρκίας και να γνωρίσουμε τους Πόντιους που ζουν στην άλλη πλευρά του Αιγαίου. Αυτούς που μιλούν μια γλώσσα που είναι και δική μας. Οι φάκελοι ταξίδεψαν στον Πόντο και επισκέφθηκαν ένα από τα 60 χωριά των μουσουλμάνων Ποντίων που βρίσκονται γύρω από την Τραπεζούντα, την Ότσενα ή όπως ονομάζεται πλέον στα τουρκικά, το Κιόκναρ. Ο οδηγός μας στο χωριό ο Ισμαήλ. Ο Ισμαήλ, όπως οι περισσότεροι συνομιλικοί του, έφυγε πριν από αρκετά χρόνια για την Κωνσταντινούπολη, γιατί εκεί υπάρχουν δουλειές. Επιστρέφει στο χωριό όποτε μπορεί, 2-3 φορές το χρόνο. Σε μια από αυτές τις επισκέψεις μας παίρνει μαζί του. Ο Μεχμέτ είναι θείος του Ισμαήλ και θα μας φιλοξενήσει στο σπίτι του. Τώρα θέλεις, τι ποσουσιάδας σας φέρουν, το θέλεις. Για να ουβρές αρ στο χωρίο. Στο χωρίο χαρουνές. Για να κατά γιουκλή φουρτουνατή. Στον δρόμο για την Ότσενα ακούμε ένα ποντιακό τραγούδι που μιλά για την νοσταλγία που νιώθουν οι Πόντιοι για τα χωριά τους. Στο χωρίο δεν έχουν δουλεία και με το ζόρι έφυγαν στην πόλη, στη Κωνσταντινούπολη ή στην Γερμανία ή εδώ εκεί και λύπησαν πολύ το χωριό και τώρα τραγουδάει και κλαίει. Στα πόντικα γαριπέτα λύπησα πολύ το χωρίο μου, τα παρθάρια μου. Η μητέρα του Ισμαήλ που έρχεται και εκείνη μαζί μας δεν έχει συνηθίσει ακόμα την κάμερα του Χρόνη Τσιχλάκη. Ο Χρόνο, περίμενε, δεν φτιάχνει και κανονίζε.
Ανησυχεί για την βροχή που έχει πιάσει, αλλά περισσότερο ανησυχεί για την οδήγηση του θείου του Ισμαήλ. Η Ότσενα βρίσκεται βαθιά μέσα στα βουνά του ιστορικού πόντου και ο δρόμος είναι βέβαια κακός. Το ασφάλτ τσακλίζει. Да, τσακλίζει. Βρέχει, τσακλίζει. Μετά από 1,5 ώρα ταξίδι, η Κατερίνα και ο Χρόνης φτάνουν στο χωριό. Εκεί μας περιμένει η οικογένεια του Μεχμέτ. Από το πρώτο λεπτό, η Κατερίνα και ο Χρόνης νιώθουν σαν να έχουν μπει στη μηχανή του χρόνου και να ταξιδεύουν στο παρελθόν. Οι άνθρωποι στην Ότσενα ζουν με έναν τρόπο ζωής που θυμίζει τους παππούδες μας και μια Ελλάδα που σίγουρα δεν υπάρχει πια. Η Οσλέμ είναι η κόρη του Μεχμέτ. Είναι 18 ετών και όπως όλες οι ανήπαντρες κοπέλες στο χωριό είναι αυτή που μαγειρεύει για την οικογένεια. Μας ετοιμάζει τα παραδοσιακά ποντιακά φαγητά. Γουλία, σορβά και λαχανοσαρμάδες και ετοιμάζεται να μας τα σερβίρει. Ακόμα δεν έχει συνηθίσει στην ιδέα ότι θα μας μιλά ποντιακά, γιατί είναι μια γλώσσα που μιλά μόνο με τους συγχωριανούς της. Έτσι, ενώ ξεκινά την παρουσίαση στα ποντιακά, συνεχίζει στα τουρκικά. Η havuyen lahana sarması, μετά lahana, eftema, yoğurt, kıyma, bulgur, maydanoz, karabiber, kırmızı biber karıştırıp yapıyoruz. Σιγά σιγά όμως, και αφού καταλαβαίνει ότι είναι ο μόνος τρόπος για να συνεννοηθούμε, ξεθαρεύει. Neden yemiyorsun? Havuyen leonye obi kotarev udroy. Όταν θα γνωριστούμε καλύτερα και θα σπάσει ο πάγος, θα μας εξομολογηθεί πόσο αγαπά τη μητρική της γλώσσα. Τα ρούμτζα, δηλαδή τα ρωμαϊκά. Τα παιδεία θα τα μαθήσεις ποντιακά, τι? Τα παιδεία δεν εννοώ. Τα παιδεία να μαθήσω ποντιακά. Ρωμαϊκά. Ρωμαϊκά να μαθήσω τα ελληνικά δεν εννοούν τα νέψε. Να μαθήσω. Θέλω να не σπάλουν τα ρωμαϊκά να μαθήσω τα. Ένα γλώσσα ατομπά. Λάνα χάνουμα. Η Οσλέμ έχει γνωρίσει και άλλους Έλληνες και ξέρει ότι τα νέα ελληνικά μοιάζουν με τα ποντιακά. Μάλιστα θέλει να τα μάθει για να μπορεί να μιλά με την ύφη της, που είναι Ελληνίδα και ζει μαζί με τον αδελφό της στη Θεσσαλονίκη. Medicina στο τηλέφωνο εσυντήσισα. Στο τηλέφωνο μία εσυντήσισα, μα ούτε μπόρεσα. Neden? Είναι πολλά αλέτερα συντήσεν, ρωμαϊκά συντήσεν, Ιουνάντια. Βρίσκει λοιπόν την ευκαιρία να εξασκήσει τα ελληνικά της. Εγώ. Sabahtan πρωί έσαν. Πρωί έσαν, ελέθαν τα σιόνε. Σήμερα το πρωί καιρός ήταν πολύ καλοκαιρία. Ο Λεβέντ και η Σινέμ είναι τα ανήψια του Ισμαήλ. Όταν ο θείος τους σου μιλά ποντιακά, αυτά καταλαβαίνουν, αλλά απαντούν πολύ χαριτωμένα στα τουρκικά. Τώρα θέλεις στο σχολείο. Τέρσα. Ποιος μαθήσεις σας? Βρατμένος. Ξέρεις Ρούμτζα? Συντυχαίνεις? Τώρα να είναι εσύ. Δουλεύεις? Οι γονείς δεν μαθαίνουν ποντιακά στα παιδιά στο σπίτι, γιατί φοβούνται ότι όταν θα πάνε στο σχολείο και θα πρέπει να μάθουν τουρκικά θα γίνουν κακοί μαθητές. Οι δάσκαλοι, πολλοί από τους οποίους είναι γκρίζοι λύκοι, είναι πολύ αυστηροί και δεν αφήνουν τους μαθητές να μιλούν ποντιακά στις τάξεις. Για άλλους όμως λόγους. Για την Τουρκία του 21ου αιώνα δεν υπάρχει ποντιακός πολιτισμός, ούτε και ποντιακή γλώσσα. Τα αθώα παιδιά του χωριού, που δεν καταλαβαίνουν από πολιτική, προσπαθούν να μαντέψουν γιατί δεν μπορούν να μιλούν τη μητρική τους γλώσσα στο σχολείο. Uçafilne μας να συντυχαίνουν αλέτερο γλώσσα, εμείς συντυχαίνουμε τουρκικά. Uçafilne θα ρούνε ατυχήνους κατηλέγουμε. Yani buna da indala arkadaşı, θα ρούνε ατυχήνους κατηλέγουμε. Χαβίτσι. Εν τω μεταξύ η μητέρα του Ισμαήλ μας μαθαίνει να φτιάχνουμε χαβίτσι, το πιο δημοφιλές ποντιακό φαγητό. Στο χωριό πατρό μας τον μπαχαριτό και μάθαμε χαρίρα τρώω. Την άλλη μέρα το πρωί αποφασίζουμε να κάνουμε τη βόλτα μας στο χωριό. 10 χιλιόμετρα σαν μακρά. Προτού καλά ξεκινήσουμε, ο μπακάλις του χωριού μας σταματάει για να μας προσφέρει το παραδοσιακό τσάι. Τσάι!
Κατερίνα, αδάκα, οπέρτε τα του το τσάι. Ο Χαβούζης ενδιαφέρεται για την πολιτική και μας λέει μια ιστορία που άκουσε στην τουρκική τηλεόραση για τους Έλληνες. Μια ιστορία που τον προβλημάτισε. Στο Ιουνανιστάνι το Μελδίσι εγώ την έεψα. Ειδικά εις μου χαλεβέρ κακτικ με hükümetin karşısına εμείς έχουμε σε τραπεζούντα ταράφι να λίγο μας $50,000 και όταν ξέρεις και εμείς Türkiye'yi karıştırınca size taraf ise seven yok öyle bir şey herkes memleketinde herkes rahat εμείς αδέλφια είμαστε στο μελίδι το έκανε. Αργότερα ο Ισμαήλ μας εξηγεί ότι η καχυποψία του Χαβούζη ενάντια στους Έλληνες δεν είναι εντελώς αδικαιολόγητη. Ο Έλληνας έρχονταν εδώ στη Μαύρη Θάλασσα, ήταν φανατικός Έλληνας και ήθελε την Τουρκία να χαλάσει. Εμάζευαν τον κόσμο και θα κάνουν στην Τουρκία άλλο κράτος. Το Μαύρη Θάλασσα θα κάνουν άλλο κράτος, ποντιακό κράτος. Το κατάλαβε αυτό το κράτος, μετά ξεκίνησαν τα προβλήματα με τα χωριά. Κατερίνα, μαζαρά. Ο Χαβούζης δεν σταματά να επαναλαμβάνει ότι οι Έλληνες και Τούρκοι είναι αδέλφια και κάνει μια παράκληση στον Έλληνα Πρωθυπουργό. Εχρόνι, τον Καραμανής είπε τον Πασπακάνο, από παπηρδίνια ζορδούχου μια βάδι μας. Να είναι μες είναι έναν. Τουρκία, Yunansuz yapamaz. Endama ne numes, salunuz karşı endama o mazefe na yaşayevumi. Φεύγοντας από το Χαβούζι συναντάμε τη Σαμάνα, θεία του Ισμαήλ, που είναι φορτωμένη με το παραδοσιακό γομάρι. Ούτε η Σαμάνα έχει συνηθίσει τις κάμερες. Η Κατερίνα της προτείνει να την ξαλαφρώσει για λίγο, αλλά πολύ γρήγορα το μετανιώνει. Εντάξει. Δεν είναι αυτά ξύλα, δεν είναι ελαφρύ. Όταν βάζω ξύλα είναι πιο βαριά. Πιο βαριά. Η Σαμάνα, όπως και οι περισσότεροι στο χωριό, διασκεδάζει όταν ακούει ότι μιλάμε τη γλώσσα της. Εμένα μου βγήκε η μέση. 5 μέτρα. Για σένα Μαρή, εντάξει. Τα μέσα μου πόνεσαν. Τα μέσα με πονιά. Για τη θεία μου δεν Μαρή. Ο γερούς. Ρωτάμε τον Ισμαήλ γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι στο χωριό αγνοούν τη συγγένειά τους με τους Έλληνες. Δεν σας λέγανε πολλά οι παλιοί για το... Όχι, δεν λέγανε πολλά, γιατί είχαν φόβο. Είχαν στο κράτο φόβο. Φοβούνταν να ξυπνήσει ο κόσμος. Τι να ξυπνήσει, δηλαδή. Από πού ήρθανε, τι είναι στα παλιά του, να. Οι αρχοί τι έσανε, να μην ξέρουν είμαι σπόντι και να μην ψάχνουν άλλο κάτι. Να μην κάνουν σαν οι Κούρδοι μόνο το κάνουν. Προχωρώντας, ο Ισμαήλ μας σταματά για να μας δείξει μια παλιά εκκλησία. Και το κεντρικό τζαμί του χωριού ήταν παλιά εκκλησία. Τι χρόνο άλλαξαν να κάνουν ένα τζαμί, δεν ξέρουμε, δεν γράφει, ούτε οι παλιοί δεν θυμάνε. Δεν ξέρουν πότε άλλαξε ή δεν λένε γιατί φοβούνται. Δεν λέουν. Εσύ τι νομίζεις, ξέρουν ή δεν ξέρουν? Εδώ τώρα που είναι δεν ξέρουν, οι παλιοί έξαιναν. Οι παλιοί έξαιναν και δεν θέλουν να λέουν γιατί δεν θέλουν να έχουν τα παιδιά τους πρόβλημα. Ο Πόντος είναι μία από τις περιοχές της Τουρκίας στις οποίες εφαρμόστηκε ένα πρόγραμμα έντονης θρησκευτικής κατήχησης. Ήταν μια πολιτική που στόχο είχε να εδραιώσει το Ισλάμ στην περιοχή. Πράγματι, μετά από λίγο συναντάμε έναν πιστό μουσουλμάνο που δεν θέλει να τον πάρουμε στην κάμερα γιατί το απαγορεύει το Κοράνι. Στο δρόμο συναντάμε τον Μοχάμετ. Ο Μοχάμετ, όταν ακούει ότι είμαστε Έλληνες, μας δείχνει τις πέτρες του χωριού, που έχουν ακόμα τα ονόματα των χριστιανών συγχωριανών, εκείνων που έφυγαν για την Ελλάδα με την ανταλλαγή των πληθυσμών. Αού του Κάστρο η πέτρα, αού εν του κλονί το καπάνι, σε τα πατσίε του Στεφάκ. Ο Κάστρο ποιος έντον? Ο Κάστρο θα του οπίσει στο σπίτι. Ο Κάστρο ήταν απόγονος του Μοχάμετ. Η Ότσενα ήταν μεικτό χωριό, όπου χριστιανοί και μουσουλμάνοι ζούσαν μαζί. Οι μεικτοί γάμοι ήταν σπάνιοι, αλλά όχι απίθανοι. Ένας τέτοιος γάμος είχε γίνει και στην οικογένεια του Μοχάμετ. Έτσι η οικογένειά του χωρίστηκε στα 2 του 1923, όταν οι χριστιανοί πήραν τον δρόμο για την Ελλάδα.
Έφυγα να πάτσεις, έφυγε. Ο Κάστρο, εγώ χαρέχα. Εγώ είχα, χωράφα είναι έτσι, χωράφα είναι έτσι. Το σπίτι, ούλα εγώ είχα. Ο Κάστρος τεμίτησε τον ατσακά. Εγώ γρίζεψα και χάτια ευρατσι, χάτια χαϊδικά. Συνεχίζουμε την βόλτα μας και φτάνουμε στο σχολείο της Ότσενα. Τα παιδιά μόλις καταλαβαίνουν ότι είμαστε ξένοι, μαζεύονται γύρω μας και αρχίζουν τις ερωτήσεις. Όταν τα ρωτάμε αν μιλούν ρούμτζα, ρωμαίικα δηλαδή, ενθουσιάζονται. Είναι η ώρα που τα παιδιά σχολάνε και μας αποχαιρετούν. Εμείς μπαίνουμε στο διπλανό καφενείο. Εκεί όλοι περιμένουν τον Αχμέτη, το λιεράρι. Ο Αχμέτ ζει στην Κωνσταντινούπολη. Και όποτε επιστρέφει στο χωριό, οι συγχωριανοί του στείλουν γλέντι γύρω από το γκεμετζέ του, την ποντιακή λύρα. Είναι η αγαπημένη τους διασκέδαση. Γυρίζοντας πίσω στο σπίτι, η Οσλέμ τηλεφωνά στους γείτονες για να έρθουν για το ποντιακό παρακάθι. Τη βραδινή επίσκεψη δηλαδή. Σιγά σιγά οι γείτονες μαζεύονται. Το όνομα της είναι Κατερίνα. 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 Το χωσπεσιλιάδιο είναι το χωσπεσιλιάδιο. Καλά έρθες. Καλά έρθες. Πατάτε κατάλαβα. Άμα ευρεύτες. Αούτε τι μου η μάνα. Με το χρόνο σε τσίχασα να βούτε. Ому порогоса, του νουτσου γρικό. Γρικάσου. Όταν παίρνουν φύγγεν, αν τα μας πέντα όνουν φύγγεν άμμα. Ασάλα, σας κυρία σύντησες. Ασαφαλέα τη σύντησες. Ουρούμτια σύντησες, ουρούμτια, τούτια μη σύντησες. Ναι. Ευρικά. Ουρούμτια, τα μονιμόστινοι. Η συζήτηση φτάνει και πάλι στους παλιούς που έφυγαν. Γεια σας. Ο Λευτέρης από χέντια καπίε. Αλλά σου Λευτέρης έτωνε. Ο Στεφάνο έτωνε. Ο Κάστρο έτωνε. Ο Παύλο έτωνε. Αφάνει μέσα σου λέει ο Γιώργο Παλαδάς ο χωρίο έτωνε. Buradan kaçıp gidenlerin isimlerini ben isimlerini biliyorum. Sayıyor gider onları. Çocukluğumda onlar kaldı benim aklımda. Από εμάς έτωνε, ο πέφυγε, έφυγε, και ο επόμενο. Το ταρίχι, το χωρίο, εγώ είμαι. Ο Μοχάμετ δούλεψε μερικά χρόνια στη Λιβύη και εκεί γνώρισε πόντιους από την Ελλάδα. Μας περιγράφει τη μεγάλη του έκπληξη όταν ανακάλυψε ότι ένας από αυτούς ήξερε σπιθαμή προς σπιθαμή το χωριό του. Παλαιοί, στο σιρκέτι, παλαιοί, χαβούκες ούλα ξέρναν. Του Στεφάνη έξερναν, μπακ, του Στεφάνη έξερναν, του Τσαχαλταλόνι έξερναν. Τσαχαλταλόνι, άλλαπναν, Τσαχαλταλόνι έξερναν. Τον Κάστρο έξερναν. Tabii soyu da çizipsin mas o kartı abo hencan evrenan abo hencan ebeynan ulatarda me çizipsin. Εμείς te jekam ne stipen, εμείς te jekam έφυγαμε. Είπα εσείς από ένιτα εστούνι, είπαν εμείς τους Στεφάνους ουλελές έμουνες. Οι κάτοικοι του χωριού σαν το Μοχάμετ που έχουν ταξιδέψει και έχουν γνωρίσει πόντιους από την Ελλάδα έχουν μια πιο καθαρή εικόνα της ιστορίας του τόπου τους. Για τις γυναίκες όμως, το τι έγινε τότε είναι σκεπασμένο από ένα πέπλο ομίχλης και οι άντρες δεν χάνουν την ευκαιρία να τις κοροϊδέψουν. Ο Γιώργο τους ο παπουτσέτον είναι. Ο Γιώργο. Ο Γιώργο πήγε. Το επόμενο πρωί έρχεται η ώρα για να φύγουμε. Υποσχόμαστε ότι θα ξαναγυρίσουμε. Ξεκινάμε για την Κωνσταντινούπολη. Εκεί είμαστε καλεσμένοι σε ένα ποντιακό γάμο.
Άντε, γεια σας. Καλημέρα. Να περιμένω σας. Το Ιάζου. Ναι. Ρίτσεσαι. Ναι, γεια. Η μουσουλμανική παράδοση επιτάσσει η νύφη και ο γαμπρός να είναι σοβαρή. Τουλάχιστον την περισσότερη ώρα. Οι Πόντιοι που ζουν στην πόλη διατηρούν ζωντανή την παράδοσή τους, με το φόβο όμως του τουρκικού κράτους. Αυτό δεν επιτρέπει πάντα την ελεύθερη έκφραση της πολιτιστικής τους ταυτότητας. Θέλουν να ξεχνάς τα ποντιακά και θέλουν θα είσαι φανατικός Τούρκος. Παρά την καταπίεση, οι Πόντιοι που έχουν πια όλοι τουρκικά ονόματα επιμένουν να διατηρούν τα ποντιακά παρατσούκλια τους, αλλά και τα τοπονύμια. Εκεί, το δικό μου το χωριό έλεγε το καινούριο το όνομα, το τουρκικό το όνομα Κιόκναρ, ο οποίος εκεί στα χωριά κοντά που είναι, τα άλλα χωριά, δεν ξέρουν Κιόκναρ ποιο είναι, λέγονται ο Τζένα. Ο Ισμαήλ είναι στον πολιτισμό του Πόντιος, αισθάνεται και Τούρκος. Είμαι στην Τουρκία, είμαι Πόντιος, Τούρκος, έχω τη γλώσσα, έχω το κουλτούρι, μια χαρά περνάω, δεν θέλω θα έχω πρόβλημα, δεν ψάχνω θα έχω κράτος, έχω το κράτος μου, Τουρκία. Εμένα μόνο το κουλτούρι μου, η γλώσσα μου. Χριστιανός, μουσουλμάνος δεν με νοιάζει. Ο αδελφός του Ισμαήλ ζει με την οικογένειά του στην Κωνσταντινούπολη, όπου εργάζεται. Συνήθως πηγαίνει στο χωριό για διακοπές το καλοκαίρι. Τα τελευταία χρόνια είναι μια πολυτέλεια λόγω δουλειάς. Έτσι υπάρχουν εναλλακτικές λύσεις, όπως το κανάλι της Μαύρης Θάλασσας, που παίζει συνέχεια στο σπίτι. Το Karandenis TV, όπως λέγεται, κάποια στιγμή δείχνει ένα χιουμοριστικό βιντεάκι με έναν άνθρωπο που σκάβει στο χώμα και βρίσκει χρυσές λίρες. Ο Ισμαήλ μας εξηγεί. Οι παλαιοί Πόντιοι είχαν λεφτά, νόμιζαν θα γυρίζουν πάλι πίσω και θα μην πάμε μαζί μας και θα μην κλέφτουν εμάς. Τι θα κάνουν, εγώ έξανα τα στο χώμα και εκεί δίπλα έγραψα στο χαρτί τι έχει δίπλα που έκρυψαν τα. Τώρα στη Μαύρη Θάλασσα έρχονταν οι Ισραηλίδες, το είδαμε. Έχω στο χέρι, ήβραν αυτά τα χαρτιά, το πήρανε, δεν ξέρουμε από πού πήρανε, έρχονταν ψάχνουν αυτά τα χρυσά. Η κουνιάδα του Ισμαήλ μας εξηγεί ότι στην πόλη τα παιδιά δεν είναι εύκολο να μάθουν τα ποντιακά. Ξέρουν, μπορούν να λέγουν. Μπορούν να λέγουν, άμα όλα ξέρουν. Αγαπούν να μαθαίνουν τα ρούτζα. Ναι, αγαπούν όλο να μαθαίνουν. Εγώ παρατάω όλο λέγατσι να μα, χαδά μαναχώ λέγατσι, νιώξου ιόκου. Κανείς και ξέρουν, τηρούν μας αετό να λέτε. Η ίδια αγαπάει πολύ το χωριό και κάθε καλοκαίρι πηγαίνει για ένα μήνα τουλάχιστον. Τη ζητάμε να μας λύσει μια απορία που μας γεννήθηκε. Τι δουλειά κάνουν οι άντρες στο χωριό? Πάνε στον καφέ παίζουν. Μόνο οι γυναίκες τσαλισεύουνε. Πολλά τσαλισεύουμε. Ήρθονουμε. Έρχομαι, πίνουμε τα κρύα τα νερά. Κουπλώνουμε το γομάρι σειράσα. Πάμε χάε πίνουμε. Έτσι, με αυτές τις εικόνες, τελειώνει το ταξίδι μας στην Τουρκία. Η πιο έντονη ανάμνηση, το ποντιακό τραπέζι που στρώθηκε και ξεστρώθηκε τόσες φορές για χάρη μας. Τρώτε καλά στο χωριό. Μόνο αυτό ήταν. Γιατί είναι αυτό μικρό, θαμάμ. Έτσι. Ναι. Γεια σου. Αχα, σόντια σου λες. Γυρίζοντας στην Ελλάδα, οι πόντιοι φίλοι που αποκτήσαμε από το ρεπορτάζ μας ειδοποιούν ότι πρόκειται να επισκεφθεί τη Θεσσαλονίκη ένας λιράρης από την περιοχή τους. Ο Αντέμ από το χωριό Πέσκιοι της Τραπεζούντας μας μιλάει για την πρώτη φορά που γνώρισε έναν πόντιο από την Ελλάδα. Ήταν στη Γερμανία και περίμενε μπροστά σε ένα τηλεφωνικό θάλαμο για να τηλεφωνήσει στους δικούς του, όταν άκουσε με έκπληξη κάποιον να μιλάει τη γλώσσα. Από εκεί τελείωνα αυτός. Ρωτούμε τον αμάν. Πού είσαι, το είσαι, σε ποιο χωρίο είσαι.
Λέει, ο Μασοϊνά αισθάνομαι. Λέει, εσείς από πού είστε, δεν είστε. Μα στην τραπεζούντα εμείς, στην τραπεζούντα εμείς. Τραπεζούντα λέω, κύριε Σκαλό να μάθω. Τα δάκρυα, τα μάτια, εγώ μου να μάθω. Ο Αντέμ κυκλοφόρησε πρόσφατα στην Τουρκία ένα CD με ποντιακά τραγούδια στην τουρκική γλώσσα. Στο CD υπάρχει και ένα τραγούδι στα ποντιακά, κάτι που μέχρι πριν από λίγα χρόνια ήταν αδιανόητο στην Τουρκία. Τον ρωτάμε γιατί έκανε κάτι τόσο παράτολο. Κρατώα το, έχατο, λέω να μην χάτε. Μετά το έζησα. Θυμάμαι τον κύριο μου τώρα όταν νονίζω, κύριε με πέθανε. Με τον κύριο μας με πέναψε ο Μπαρχάρχα, πεπαίναμε. Αν έλεγε 2, 3, 4 τουρκικά λόγια κάτω, έλεγε 10, 15, έλεγε ποντιακά. Το βράδυ πηγαίνουμε στην ταβέρνα όπου παίζει ο Αντέμ. Ιδιοκτήτης της είναι ο Βασίλης, αδελφικός φίλος του Αντέμ. Σε ένα μικρό ταβερνάκι στη Θεσσαλονίκη, Έλληνες και Τούρκοι πόντιοι τραγουδάνε μαζί και μιλούν για αυτά που τους ενώνουν. Στην ταβέρνα βρίσκεται και ο πόντιος ηθοποιός Ιεροκλής Μιχαηλίδης, που έχει ταξιδέψει πολλές φορές στην περιοχή των Προγόνων. Πηγαίναμε από την Τραπεζούντα στην Αργυρούπολη, είναι μια διαδρομή περίπου 100 χιλιόμετρων και χάλασε το λεωφορείο. Αναγκαστήκαμε να σταματήσουμε σε ένα καφενείο αριστερά στο δρόμο. Είχαμε και ένα λιράρι μαζί μας, με το που κατεβήκαμε, το γνωστό, άρχισε να παίζει λίρα, να χορεύουμε, μέχρι να φτιαχτεί το λεωφορείο. Ο καφετής από δεξιά μόλις άκουσε λίρα και ποντιακά για να μας καλωσορίσει, έβγαλε μια καραμπίνα και άρχισε να ρίνει στον αέρα. Το επόμενο βράδυ ο Βασίλης μας καλεί στο χωριό του και μας κάνει το τραπέζι, ενώ φτιάχνει με την οικογένειά του το παραδοσιακό τσίπουρο. Καθώς η βραδιά προχωρά, μας μιλά και αυτός για την πρώτη φορά που γνώρισε τον Αντέμ. Εγώ και εσύ έναν καρδιά έχουμε, λέει. Εγώ πάει είμαι πόντιος, ασυγκαρδία πόντιος, όχι ασόνομα. Η συγκίνηση ήταν τεράστια, βέβαια, συνέχισε να παίζει, να τραγουδάει. Δεν θυμάμαι πόσο δάκρυ χωρίσει από τη στιγμή εκείνη και μέχρι τώρα δηλαδή. Ο Βασίλης δεν είναι ο μόνος πόντιος που νιώθει τόσο έντονα συναισθήματα για τους ανθρώπους εκεί. Ρωτάμε τον Ιεροκλή Μιχαηλίδη τι είναι αυτό που τον τραβάει περισσότερο στην περιοχή και επιστρέφει ξανά και ξανά. Είναι πάρα πολλά, είναι... Καταρχήν τα βλέμματα αυτών των ανθρώπων, ο τρόπος που βλέπουν, ο τρόπος που όταν σου μιλάνε πια στη γλώσσα, όταν πηγαίνεις 1200 χιλιόμετρα μετά την Κωνσταντινούπολη και πας πάνω σε ένα βουνό, σε ένα υψίπεδο ή ένα οροπέδιο και ακούς ελληνικά, να σε καλωσορίζουν στα ελληνικά, παθαίνεις σοκ. Μετά όταν τους βλέπεις να χορεύουν, όταν στείνεται ένας χορός εκεί και έρχονται, χορεύουν μαζί σου αυτό που χορεύεις εσύ. Καμιά φορά με ρωτάνε γιατί έχεις κάποιο σκοπό που πηγαίνεις εκεί πέρα από το... και τι περιμένεις να συμβεί πηγαίνοντας ή όταν έρχεσαι σε επαφή με αυτούς τους ανθρώπους και λες απολύτως τίποτα. Αυτό που θέλω να θυμάμαι είναι η συνέχεια μου στον χρόνο, είναι ανθρώπινο. Δεν ξέρω, υπάρχει κάτι οικείο. Δεν ξέρω αν είναι μόνο η δική μας αιμονή, η ιδεολειψία, αλλά υπάρχει μια φυσική, πώς το λένε έτσι, κλίση. Είναι το DNA που σε οδηγεί εκεί. Σε μερικά ρεπορτάζ, σε μερικές έρευνες, συναντάει κανείς ανθρώπους που πραγματικά του προκαλούν εντύπωση. Δυνατές προσωπικότητες, ανθρώπους που μπορούν με τα δικά τους λόγια να σου πούν την ιστορία όπως κανείς άλλος δεν μπορεί. Ένας από αυτούς είναι ο Βάιος. Το συναντήσαμε μια μέρα σε ένα μικρό δωματιάκι στη Νέα Μάκρη. Και καταλάβαμε ότι είναι ένας άνθρωπος που δεν ονειρεύεται ούτε ένα Αντάρτικο στον Πόντο, ούτε τίποτα το ακραίο. Το μόνο που ονειρεύεται είναι ότι θα συγκεντρώσει όλες τις λέξεις που μιλούσαν οι πρόγονοί του. Ότι μια μέρα θα μαζέψει όλα τα στοιχεία για την κουλτούρα των ανθρώπων από τους οποίους προέρχεται. Ο Βάιος λοιπόν και η δική του ιστορία. Για τους περισσότερους από εμάς, το ποιοι είμαστε, από πού καταγόμαστε, είναι πράγματα σχεδόν αυτονόητα. Πράγματα που μάθαμε από μικροί, είτε από τις διηγήσεις των παππούδων μας στο σπίτι, είτε από τους δασκάλους στο σχολείο.
Οι φάκελοι συνάντησαν έναν άνθρωπο που ένιωσε ότι δεν του είπαν ποτέ την αλήθεια για την ιστορία του. Και γι' αυτό αποφάσισε και κάθισε και την έγραψε μόνος του. Ο Βαχί Τουρσούν, πασίγνωστος ανάμεσα στους πόντους της Τουρκίας, όσο ο ακαδημαϊκός, ζει εδώ και 18 χρόνια στην Ελλάδα. Όλα αυτά τα χρόνια, κάθε μεσημέρι επιστρέφει από την οικοδομή, κλείνεται σε αυτό το μικρό δωματιάκι και μαζεύει κομμάτι-κομμάτι την ταυτότητά του. Μια ταυτότητα που του κράτησε κρυφή, όπως λέει ο ίδιος. Έχω γεννηθεί στην Ότσενα του Κατοχώρη, δηλαδή στη Τραπεζούντα. Είμαι πόντης από Τραπεζούντα. Πες μου κάτι, τα ποντιακά πόσοι άνθρωποι τα μιλάγαν στο χωριό? Όλο το χωριό. Όλο το χωριό. Παλιά εμείς δεν μιλούσαμε καθόλου τουρκικά μέσα στο χωριό. Εγώ τα τουρκικά στο σχολείο έμαθα όπως όλα τα παιδιά. Από τη τηλεόραση δεν καταλάβαιναν. Άκουγες ειδήσεις στο ράδιο και έπρεπε να τους κάνεις μετάφραση για να καταλάβαιναν τι είπε. Μεγαλώνοντας ο Βάιος αναρωτιόταν όλο και πιο συχνά τι είναι αυτή η γλώσσα που μιλάει, αλλά δεν μπορούσε να βρει απάντηση. Μερικές φορές όταν το συζητούσαν στα καφενεία δεξιά-αριστερά λέγανε ότι ήταν Έλληνες και εξισλαμιστήκαν και ήταν μουσουλμάνοι, τίποτα άλλο. Αυτό ήξερα, αλλά ένας άνθρωπος που ξέρει μια διαφορετική γλώσσα σε μια χώρα αποκλείεται να μην κάθεται και σκεφτεί τι γλώσσα μιλάω, τι είμαι, τι δεν είμαι. Όταν τελειώνει το σχολείο, για να βρει δουλειά πηγαίνει στην Ατάλεια. Εκεί ασχολείται με τα τουριστικά. Και συναντά μια μέρα μια γυναίκα που αλλάζει για πάντα τη ζωή του. Ένα πούλμαν είχε έρθει και εκεί βρήκα τους πρώτους πόντιους από την Ελλάδα, που μια γιαγιά υπήρξε μέσα τους. Όταν ξεκίνησα να μιλάω ποντιακά, ήρθε, με αγκαλιάσε και ξεκίνησε να κλαίει. Δηλαδή με αγκαλιάσε με πολύ αγάπη. Εκεί κάτι μέσα μου ξύπνησε και είπα όχι, πρέπει αυτές οι ερωτήσεις που έχω στο μυαλό μου πρέπει να τα βρω. Πιεσμένος και από οικονομικές δυσκολίες, ο Βάιος αποφασίζει να έρθει στην Ελλάδα για να βρει την ταυτότητά του. Ακόμα και εδώ στην Ελλάδα είχα αμφιβολίες το αν ήμασταν 100% Έλληνες. Παρόλο που τόσα βιβλία διάβασα, τόσο πολύ ενημερώθηκα την ιστορία, έμαθα ένα γενικό πράγμα. Μετά άρχισα να ψάξω το χωριό μου, γιατί η ιστορία μου ήταν εκεί τελικά. Πουθενά δεν ήταν, σε κανένα βιβλίο δεν υπήρξε. Τελικά καταλήγει σε αυτό που πάντα υποψιαζόταν. Δεν είμαι τουρκικής καταγωγής. Κανένας δεν είναι εκεί πέρα. Κανένας ιστορικός δεν μπορεί να μου δώσει ούτε ένα στοιχείο τουρκική σε αυτό το χωριό, σε αυτά τα χωριά εκεί πέρα. Έχω ψάξει μέχρι τις ρίζες, μέχρι τα βουνά, μέχρι τις πέτρες έχω ψάξει. Από τότε που ο Βάιος νιώθει σίγουρος για το ποιος είναι, αρχίζει ένα δικό του αγώνα για να διαφυλάξει ό,τι έχει μείνει από τον πολιτισμό του. Ξέρει ότι κάθε φορά που ένας ομοεθνής του φεύγει από το χωριό, τον Πόντο, για το μεγάλο χωνευτήριο των τουρκικών πόλεων, χάνεται μαζί και ένα κομμάτι από τη γλώσσα και την παράδοσή του. Σήμερα τα μικρά τα παιδιά μιλάνε μόνο τουρκικά. Σε 30-40 χρόνια η γλώσσα θα χαθεί εντελώς. Το να γεννιέσαι σε μια χώρα που μιλάει μια άλλη γλώσσα και εσύ να έχεις τη δική σου μητρική γλώσσα, είναι κάτι άλλο, είναι διαφορετικό, είναι πολύ ωραίο. Και εγώ ήθελα να σωθεί αυτή η γλώσσα. Μέσα σε αυτό το μικρό δωμάτιο και με περιορισμένα μέσα, έχει στήσει εδώ και 7 χρόνια το site που έχει το όνομα του χωριού του. Το όνομα δηλαδή Ότσενα. Με το site αυτό, ο Βάιος προσπαθεί να διαδώσει τις γνώσεις που συγκέντρωσε όλα αυτά τα χρόνια. Τεμέτρο τη γλώσσα εμείς ονομάζουμε ρωμαϊκά. Εμείς τη δική μας γλώσσα την ονομάζουμε ρωμαϊκά. Στην Ελλάδα το λένε ποντιακά. Η δική μας γλώσσα και η γλώσσα των Ελλήνων της Ελλάδας δηλαδή είναι μια γλώσσα η οποία είναι ελληνική. Η γλώσσα που έχουμε εμείς μας έμεινε από τα ελληνιστικά χρόνια. Η δική μας γλώσσα πάρα πολύ μοιάζει με τη γλώσσα που μιλούσαν στα χρόνια του Ομήρου. Ο Βάιος όμως δεν είναι ο μόνος πόντιος από την Τουρκία που έψαξε να βρει τον εαυτό του έξω από τα βιβλία της επίσημης τουρκικής ιστορίας. Υπάρχουν αρκετοί, αλλά όλοι προσπαθούν να κρύβονται, γιατί ακόμα τρέμουν, φοβούνται. Γιατί όταν στέλνεις σε κάποιο χωριό έναν κρυζολίγο δάσκαλο ή όταν λες το μουφτί να δώσει διαταγές στο Χότζα, ο οποίος Χότζας να κατηγορεί τη γλώσσα, ότι είναι χριστιανική γλώσσα, γλώσσα των απίστων, να μην το μιλάτε.
Ένας από τους Πόντιους που ψάχνουν να βρουν ταυτότητά τους είναι και ο Ομέρ Ασάν, τον οποίο συνάντησαν οι φάκελοι στην Κωνσταντινούπολη. Ο Ομέρ εξέδωσε το 1996 το βιβλίο του με τίτλο «Ο πολιτισμός του Πόντου». Ο πολιτισμός του Πόντου είναι μια έρευνα για το χωριό μου, για τη γλώσσα μας. Είναι η πρώτη φορά που εκδίδεται στην Τουρκία βιβλίο για τα ποντιακά. Μέχρι τώρα δεν υπήρχε τίποτα. Θέλω και εμείς στην Τουρκία να αποκτήσουμε αρχείο, όπως έχετε στην Ελλάδα το αρχείο του Πόντου. Ο Βλάσης Αχτσίδης είναι ιστορικός και έχει ασχοληθεί εκτεταμένα με την ιστορία του Πόντου. Ο Ομέρ Ασάν και το βιβλίο του Πόντος Κουλτουρού ουσιαστικά είναι ένας σταθμός στη διαδικασία αυτοσυνείδησης των ελληνοφώνων, ακριβώς γιατί για πρώτη φορά κάποιος με ένα βιβλίο, με μια συμπυκνωμένη γνώση, τους ενημερώνει για το ποιος είναι αυτός ο πολιτισμός τους. Για 5 περίπου χρόνια το βιβλίο κυκλοφορούσε κανονικά και είχε πουλήσει 5.000 αντίτυπα στην Τουρκία. Οι περισσότεροι πήραν το βιβλίο μου από περιέργεια. Κάποιοι από αυτούς παραξενεύτηκαν. Μερικοί δεν ήξεραν καν ότι αυτή η γλώσσα που μιλούν είναι ελληνική. Κάποιοι φοβήθηκαν, άλλοι δεν το πίστεψαν και άλλοι χάρηκαν και μου είπαν μπράβο. Βέβαια είχα και αρνητικές αντιδράσεις. Κάποιοι με κατηγόρησαν ως διασπαστή της Τουρκίας. Μέσα στην επίσημη μνήμη της σύγχρονης Τουρκίας, ο όρος Πόντος θα σημαίνει την ελληνική κληρονομιά αυτής της περιοχής. Άρα είναι ένας όρος ο οποίος σηματοδοτεί αρνητικά κάτι και γι' αυτό ακριβώς το λόγο οι ελληνόφωνοι μας, όποτε τον χρησιμοποίησαν, αντιμετώπισαν μια σκληρή πολιτική από την πλευρά του τουρκικού κράτους. Τον Δεκέμβριο του 2001 και με αφορμή ένα τηλεοπτικό σόου στο οποίο εμφανίστηκε ο Ομέρ, ξεκινά γι' αυτόν η μεγάλη περιπέτεια. Το 2002 δικάστηκα για το βιβλίο με την επίσημη κατηγορία του διαμελισμού της Τουρκίας. Η ποινή φυλάκισης ήταν 4 χρόνια. Αλλά τελικά ευτυχώς αθώθηκα και οι δικαστικές αρχές ανέφεραν ότι δεν έκανα προσπάθεια διαμελισμού αλλά έκφρασης της πολιτιστικής μας ταυτότητας. Ο Ομέρ δεν έχει γράψει στο βιβλίο, δεν υπάρχει τίποτα. Μια αναρώτηση υπάρχει. Το βιβλίο του δημιουργεί μια αναρώτηση, τίποτα άλλο. Ο Ομέρ δεν είπε ότι είμαστε Έλληνες. Ψάχνεται ο άλλος. Γιατί έχει αλλάξει ο κόσμος πλέον. Πάνε αυτά τα παλιά τα ψέματα. Πάει η Κεντρική Ασία. Δεν υπάρχει κανένας από την Κεντρική Ασία. Πόσοι Τούρκοι είναι από την Κεντρική Ασία. Ο Ομέρ λέει ότι δεν φοβάται το τουρκικό κράτος παρά τις δυσκολίες και τις περιπέτειές του. Πιστεύει δε ότι όσο η Τουρκία θα πλησιάζει την Ευρώπη, ο ίδιος θα μπορεί να είναι πιο ασφαλής. Μέσα ήταν δικό μου το βιβλίο. Ρώτησες, ας πούμε, ποιος είμαι εγώ. Αυτό ήταν, ποιος είμαι εγώ, αυτό ήταν πρόβλημα πριν 10 χρόνια. Τώρα όλο ο κόσμος ψάχνει ποιος είμαι εγώ, τι είμαι, από πού ήρθα. Όσο ήμουν στα δικαστήρια, δηλαδή για 1,5 χρόνο, είχαν μαζέψει το βιβλίο μου από τα βιβλιοπωλεία και είχαν απαγορεύσει την κυκλοφορία του. Για το λόγο αυτό έχω κάνει προσφυγή ενάντια στην Τουρκία στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων. Παρ' όλα αυτά είμαι αισιόδοξος πως στην Τουρκία η νοοτροπία αλλάζει σιγά σιγά, άλλαξε και ο νόμος και έχει ανοίξει, πιστεύω, ο δρόμος για την ελεύθερη έκφραση του πολιτισμού του καθενός. Ο Ομέρ άνοιξε έναν δρόμο που σιγά σιγά ακολουθούν και άλλοι συμπατριώτες του από τον Πόντο. Ο Γιώργος Ανδρεάδης, συγγραφέας πολλών βιβλίων για τους Πόντιους, έχει επισκεφτεί την περιοχή του Πόντου 52 φορές τα τελευταία 15 χρόνια. Το κομμάτι αυτό που είναι αλήθεια και είναι μικρό, αλλά μεγαλώνει συνέχεια και αυτή είναι η δυναμική που φοβίζει πολλούς στην Τουρκία, είναι οι φοιτητές. Οι φοιτητές οι οποίοι μαρξίζουν και αθείζουν. Το μόνο γεγονός είναι, μπορεί να μην είναι αυτή τη στιγμή πλειοψηφία, ότι είναι ένας αυξανόμενος αριθμός. Διότι το κυνηγητό που γίνεται αυξάνει τη δικιά του τώρα προσπάθεια. Και δημιουργεί δηλαδή οπαδούς, μια κίνηση από ορισμένα παιδιά που έχουν και φίλους, που δεν θα γινόταν αν υπήρχε πιο πολύ ελευθερία. Και συνηθίζω όταν λέω σε αυτά τα πράγματα ότι η ιστορία είναι όπως και η φύση. Αν την παραβιάζει τη φύση, σε εκδικείται, και η ιστορία όταν την παραβιάζεις, σε εκδικείται. Η μεγάλη πάντως πλειοψηφία των κατοίκων του Πόντου έχει συνείδηση καθαρά τουρκική. Οι απόψεις για τον αριθμό τους διείσταται και επίσημη καταγραφή δεν υπάρχει. Έλληνες πολιτικοί, όπως ο Μιχάλης Χρυσοχοΐδης, υιοθετούν το μέγιστο νούμερο και πιστεύουν ότι σύντομα θα δεθεί το θέμα της αναγνώρισης της ταυτότητας αυτών των ανθρώπων λόγω των ενταξιακών διαπραγματεύσεων της Τουρκίας με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Καταρχήν, σύμφωνα με τις εκτιμήσεις των επιστημόνων, φαίνεται ότι μιλάμε σήμερα περίπου για 2 εκατομμύρια Έλληνες μουσουλμάνους, οι οποίοι ή κρεπτοχριστιανούς που ζουν είτε στην περιοχή της πόλης, υπάρχουν περίπου 500 σύλλογοι εθνικοτοπικού χαρακτήρα, και βέβαια αυτοί που ζουν στον Πόντο.
Πιστεύω ότι τίθεται ένα ζήτημα προστασίας των πολιτιστικών δικαιωμάτων αυτών των ανθρώπων. Έτσι κι αλλιώς τα ζητήματα αυτά και η Ελλάδα να μεταθέσει, πιστεύω θα τεθούν από την Ευρωπαϊκή Ένωση στο πλαίσιο των ενταξιακών διαπραγματεύσεων, και νομίζω ότι τίθεται και ένα άλλο ζήτημα πάλι στο πλαίσιο των ενταξιακών διαπραγματεύσεων, είτε θέλει η Τουρκία είτε όχι, το ζήτημα της αναγνώρισης της γενοκτονίας των ποντίων. Το βαθύ κράτος της Τουρκίας δεν θέλει να αφήσει αυτούς τους ανθρώπους να αποκτήσουν δική τους συνείδηση, για να μην διεκδικήσουν ποτέ μειωνοτικά δικαιώματα. Το πανίσχυρο Συμβούλιο Ασφαλείας της Τουρκίας τα τελευταία χρόνια κατατάσσει το ποντιακό ζήτημα ως το νούμερο 2 θέμα εθνικής ασφάλειας μετά το κουρδικό. Μάλιστα, ο στρατός προτρέπει τους πολίτες να τηλεφωνήσουν στο ειδικό τηλεφωνικό νούμερο, το 156, εάν συναντήσουν ύποπτους Έλληνες. Στην Τραπεζούντα γενικώς υπάρχει ένα τηλέφωνο που να ειδοποιήσεις το στρατό. Και αυτό για τους Έλληνες μόνο. Δηλαδή, αν κάποιος Έλληνας πηγαίνει εκεί πέρα και αρχίζει να συζητάει με κάποιον για τα ζητήματα του πόντου και ο άλλος υποψιάζεται γι' αυτό, ότι αυτός κάνει προπαγάνδα κτλ., υπάρχει τηλέφωνο να πάρεις τηλέφωνο και να το καταγγείλεις. Γιατί πιστεύεις ότι η Τουρκία φοβάται τόσο πολύ? Εγώ δεν μπορώ να το καταλαβαίνω. Δεν νομίζω να φοβούνται, απλά θέλουν προβλήματα. Γιατί ο στρατός με προβλήματα ζει. Για τη δική μας υπόθεση ανέβηκαν τελευταία πριν 2 μήνες, πότε ήταν, δεν θυμάμαι τώρα. Ανέβηκαν και πήγανε σε κάποια σπίτια, τραβήξανε κάποιες φωτογραφίες και ρωτήσανε κάποια άτομα που τα οποία άτομα ήταν μέλη του site που έχω ανοίξει εγώ. Είναι απόδειξη μιας όλης αυτής της σχιζοφρενικής νοοτροπίας που έχει αναπτύξει το βαθύ κράτος, το οποίο ουσιαστικά φοβάται τον εαυτό του, φοβάται το λαό του, με την έννοια ότι οι ελληνόφωνοι στην Τουρκία ούτε μειονότητα θα γίνουν ποτέ, ούτε ουσιαστικά θα διεκδικήσουν το διαμελισμό αυτής της χώρας. Μέχρι σήμερα η επίσημη Τουρκία, ακολουθώντας μια μεγάλη και μαλλική παράδοση, δεν αναγνωρίζει τον ξεχωριστό αυτό πολιτισμό ως μη τουρκικό. Ο Μεχμέτ Μπελγκίν είναι ερευνητής, έχει γράψει πολλά βιβλία για τη Μαύρη Θάλασσα και τον πολιτισμό της και απηχεί τις απόψεις του επίσημου και μαλλικού κατεστημένου. Σίγουρα, ο πολιτισμός της Μαύρης Θάλασσας είναι διαφορετικός από αυτόν της νότιο-ανατολικής ή της δυτικής Τουρκίας. Όμως η πρακτική που επικράτησε στην τουρκική δημοκρατία είναι όλοι οι πολιτισμοί της χώρας να θεωρούνται ως ένας πολιτισμός, ο τουρκικός. Οι περιφερειακές διαφορές έχουν δευτερεύουσα σημασία. Φυσικά και τα 5 δάχτυλα στο χέρι δεν είναι ίδια, αλλά αυτές τις διαφορές πρέπει να τις βλέπουμε ως τον πλούτο της τουρκικής δημοκρατίας. Ένα από τα πολύ μεγάλα προβλήματα που υπάρχουν σήμερα σε σχέση με μια, θα λέγαμε, αφομοιωτική πολιτική του τουρκικού κράτους είναι η άρνησή του να αποδώσει ταυτότητα στα μνημεία που έχουν απομείνει στην περιοχή. Ακόμα και σε μεγάλης εμβέλειας μνημεία, προστατευμένα από την UNESCO, όπως είναι η Παναγία Σουμελά, το μοναστήρι αυτό το εκπληκτικό, πουθενά δεν αναγράφεται ότι αυτό είναι ένα μνημείο ελληνικό. Αν με τον όρο Ποντιακός εννοείται μια γεωγραφική περιοχή, τότε ναι, το συζητάμε. Ίσως θα μπορούσε να ονομάζεται έτσι ο πολιτισμός της Μαύρης Θάλασσας. Αλλά αν με τον όρο Ποντιακός εννοείται έναν ελληνικό πολιτισμό, αυτό με κανένα τρόπο δεν το δεχόμαστε. Οι τουρκικές υπηρεσίες κατηγορούν ομάδες ακραίων Ελλήνων, ακόμα και κάποια πρώην στελέχη ελληνικών μυστικών υπηρεσιών, πως προσπάθησαν να δημιουργήσουν ένοπλο κίνημα στον Πόντο, να προσιλητήσουν Τούρκους πολίτες, βαπτίζοντάς τους κρυφά χριστιανούς, με απότερο στόχο να δημιουργήσουν το ποντιακό ζήτημα και να προκαλέσουν το διαμελισμό της Τουρκίας. Βεβαίως αυτό βοηθήθηκαν απολύτως από περιθωριακές και ανεγκέφαλες, θα λέγαμε, απόπειρες της δικιάς μας πλευράς, όπου ξαφνικά ανακάλυψε το κρυπτοχριστιανικό Ελντοράντο, δημιούργησε πάρα πολλά προβλήματα στον πληθυσμό αυτό. Μην ξεχνάτε ότι οι ακραίοι βοηθούνται, χωρίς το ξέρουν, βοηθάει στον άλλον. Δίνει επιχειρήματα ο ένας στον άλλον. Μέσα σε όλες αυτές τις δυσκολίες και επικίνδυνες ακόμα συνθήκες, ο Βάιος δίνει το δικό του αγώνα. Για ένα κομμάτι του τουρκικού βαθέως κράτους, ο Βάιος αποτελεί ο ίδιος στόχο, όπως και το site. Το λεπτό κάνει 5.000 φορές εισόδου στο site. Δηλαδή προσπαθούν, δεν κάνει είσοδο κανονικά, αλλά φουλάρει τη δυνατότητα του site και δεν μπορεί να μπει κανείς άλλος. Αυτή είναι τι είναι, γκρίζι λύκη πιστεύεις, είναι το κράτος, τι είναι? Το στρατό έχει κάποια ομάδα hackers, δηλαδή ανακρεμίζουν sites. Τα sites που αυτοί σκέπτονται ότι είναι εναντίον των Τούρκων. Ο Βάιος νοσταλγεί συχνά το χωριό του, αλλά ξέρει ότι δεν μπορεί να το δει γιατί έχει ήδη απαγορευτεί η είσοδος στην Τουρκία.
για λόγους που ο ίδιος θεωρεί τουλάχιστον αστείους. Το Δικαστήριο Κρατικής Ασφάλειας λεγόταν ΤΚΜ. Είχε πάρει κάποια απόφαση, είχε στείλει κάποιο ένταλμα σύλληψης για μας με διάφορες κατηγορίες, γέλιες κατηγορίες φυσικά. Όπως? Είχε ότι ιδρύσαμε ποντιακή οργάνωση, ότι εκπαιδευόμαστε στρατιωτικά εδώ στην Ελλάδα, ότι έχουμε και ακόμα ύμνο, έχουμε δημιουργήσει ύμνο του πόντου, θέλουμε να διομελήσουμε με την Τουρκία. Εσύ τι θέλεις από την Ελλάδα? Μη μου κάνει σκιά. Μη μου κάνει σκιά. Αυτό άλλο μία, μη μου κάνει σκιά. Τίποτα άλλο. Ρωτάμε το Βάιο τι τέλος πάντων θέλει σε σχέση με τον πόντο, τώρα που ο ίδιος ξέρει πια από που κατάγεται, ποια γλώσσα μιλάει και ποια κληρονομιά κουβαλάει μέσα του. Με αυτό το φόβο και με την παρανοία δεν μπορεί να ζήσει μια χώρα. Και εγώ η χώρα μου δεν θα ήθελα να είναι τόσο αδύνατη. Δεν πιστεύω ότι είναι τόσο αδύνατη. Πιστεύω ότι θέλουν να δημιουργήσουν προβλήματα. Όμως εμείς δεν θέλουμε προβλήματα. Θέλω τη γλώσσα μου. Μπόρεσα να φορτάζω στο χωριό. Μικρός χώρισα να είμαι στο χωριό. Ύστερα με τράνινα μου και μπόρεσα να προσκομοποιήσω. Έφυγα και πιάσα μακρά, σαν πολλά μακρά. Αντώσον του μπορώ να φτάνω σε ένα χωριό. Του μπορώ χωριό. Μπορώ χωριό. Κυρίες και κύριοι, καθώς φτάνουμε στο τέλος της απόψινής μας εκπομπής, η ελπίδα όλων εμάς εδώ στους φακέλους είναι ότι θα μπορέσουν αυτοί οι άνθρωποι που έχουν μείνει στον πόντο στην Τουρκία, είτε είναι ελληνόφωνοι, είτε Έλληνες, είτε ό,τι άλλο εν πάση περιπτώσει, να ανακαλύψουν τον εαυτό τους, να βρουν την ταυτότητά τους, να ξαναβρούν τις ρίζες τους. Και ελπίζουμε, το κυριότερο, η Τουρκία να ξεπεράσει τις ανασφαλιές της, να βρει την αυτοπεποίθηση που αρμόζει σε μια ευρωπαϊκή χώρα, να τους αφήσει να το κάνουν. Από όλους εμάς εδώ στους φακέλους, σας εύχομαι καλό βράδυ και βέβαια καλή χρονιά.